Θέλεις να γίνεις πιο γρήγορο στο παρκέ. Να αυξήσεις το κάθετο άλμα σου ή να έχεις την αντοχή να παίζεις στο 100% μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Σήμερα θα δούμε 10 εξειδικευμένες ασκήσεις conditioning, ιδανικές για παίκτες κάθε επίπεδου, που θα σε βοηθήσουν να κυριαρχήσεις στο γήπεδο. Πάμε να τις δούμε μία-μία. Η κλεψίδρα. Μια εξαιρετική άσκηση για την εκμάθηση των αμυντικών μετακινήσεων σε συνδυασμό με sprint. Ο αθλητής κινείται σε σχήμα κλεψίδρα σε όλο το γήπεδο, κάνοντας πλάγια αμυντικά βήματα, defensive slides, sprint και οπισθοχώρηση, backpedal. Σημείωση. Μην σταυρώνετε ποτέ τα πόδια σας στις πλάγιες μετακινήσεις. Οι γραμμές. Η κλασική άσκηση αυτοκτονίας αλλά με παραλλαγές. Sprint από την τελική γραμμή προς 4 διαφορετικά σημεία του γηπέδου και επιστροφή. Παραλλαγή. Δοκιμάστε να επιστρέφετε τρέχοντας προς τα πίσω για μεγαλύτερη δυσκολία. Το χταπόδι. Μια διασκεδαστική άσκηση για προπονήσεις με πολλά άτομα. Ένας παίκτης είναι το χταπόδι στη μέση και οι υπόλοιποι προσπαθούν να διασχίσουν το γήπεδο χωρίς να τους αγγίξει. Όποιος πιαστεί, γίνεται πλοκάμι και βοηθάει το χταπόδι. Εκρήξεις τετρακεφάλων. Αυτή η άσκηση γίνεται με ζευγάρια. Ο ένας παίκτης πιέζει τους ώμους του άλλου προς τα κάτω, ενώ ο δεύτερος εκτελεί ένα βαθύ κάθισμα και εκρήγνεται προς τα πάνω. Προσοχή! Οι φτέρνες δεν πρέπει να εγκαταλείπουν το έδαφος κατά το κάθισμα. Ενδυνάμωση αστραγάλων, παρόμοια με την προηγούμενη, αλλά εδώ εστιάζουμε στις γάμπες. Ο παίκτης ανεβαίνει στις μύτες των ποδιών του ενώ δέχεται ελαφριά πίεση στους ώμους. Πηδηματάκια σε γραμμή, χρησιμοποιώντας τις γραμμές του γηπέδου, εκτελούμε διάφορες ασκήσεις για 10 δευτερόλεπτα. Πλάγια πηδηματάκια, κλικ στις φτέρνες, σταυρωτά βήματα και περιστροφές. Στόχος είναι η ταχύτητα των ποδιών. Σχοινάκι. Ο βασιλιάς του conditioning. Πέρα από το απλό σχοινάκι, δοκιμάστε παραλλαγές όπως τρέξιμο ενώ γυρνάτε το σχοινάκι, πηδήματα στο ένα πόδι ή ανάποδη φορά. Pedal pushers. Μια άσκηση που συνδυάζει footwork και χειρισμό μπάλας. Οι παίκτες κινούν τα πόδια τους γρήγορα μπρος-πίσω, shuffling, ενώ ταυτόχρονα περνούν την μπάλα ανάμεσα στα πόδια σε σχήμα 8. Half court. Τίποτα δεν βελτιώνει τη φυσική κατάσταση καλύτερα από το ίδιο το παιχνίδι. Παίξτε ένας εναντίον ενός στο μισό γήπεδο με πλήρεις κανόνες, αλλά με συνεχή ροή. Αυτές ήταν οι 10 ασκήσεις που θα σε μεταμορφώσουν σε μηχανή μέσα στο γήπεδο. Διάλεξε 2-3 από αυτές και ενσωμάτωσέ τις στην επόμενη προπόνησή σου. Ποια σου φάνηκε η πιο δύσκολη? Γράψε μου στα σχόλια και μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe για περισσότερα μπασκετικά tips. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.